Ένα. Ρε παιδιά, περιμένετε, άντε. Μόλις μου αρέσει το κόρνο, Πέτρο. Όμως αντίστροφη μέτρηση. Παιδιά, ακούστε λίγο για να ακουστεί το βίντεο. Περιμένετε, 3-2-1 και θα κάνεις κόρνα και θα αφήσεις. Ένα. Με την κόρνα, 3, 2, 1. Θάλασσα. Πρόσεξε ένα κινητό, ρε. Πρόσεξε ένα κινητό κάτω. Νάτο. Το βρήκα. Πάμε κι άλλο ένα σύστημα. Τελείως.